Πλενώνει κάτι λέτε. Στην πλατεία με εφημερίδα βάδικη και βρέντος πρέσος και το κλαίτε. Το μότο του Έλληνα μετά από το Beverly όλοι φταίτε. Για κάθε νεκρόπολο εγώ οικονομικό ένας φασίστας. Μίσος για κανένα μόνο μίσος για ποιον μίσος θέλει να έχει. Δεν μου περισσεύει φως να δίνω στο κάθε τσουτσέκι. Το φως είναι πολύτιμο για χρειαστό σε πληθυκό χωρίς καρδιά και αρνητικό. Ζω στη χώρα που η δημοκρατία γεννήθηκε. Είμαστε στο Κύτταρο, είναι 27 Μαρτίου, το μαγαζί από ό,τι μου είπαν είναι sold out. Είναι η παρουσίαση δίσκου του Αγαπώ Βαθιά Μου Παθήτερα. Η έναρξη του AVMV Tour που γίνεται σήμερα εδώ στην Αθήνα στο Κύτταρο. Αθήνα είσαι εδώ! Τελικά μεγάλες στο παραμύθι σου μέσα πέθανες. Παραμοιρεύτηκες και μας την έκανες. Δυστυχώς όποια θάλασσα κι αν χτίσει φύση σε τραβάει στο χώμα. Σε βρήκαν στο σαλόνι σου μαύρου στο στόμα. Κι η προηγοπέρα σου νομίζει πως είναι κυκλωμένη από το κακό άρωμα του αφεντικού της πια από χαρτί. Αυτό και το παιδί που βλέπω τώρα εδώ, ναι γέρο είσαι να κοιτάω. Μου είπαν ότι έχει γενέθλια. Να ζήσεις ρε γέρο και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις τη νιώθει στο φως. Και όλοι να λένε ένας γαμίστε τα όλα. Γαμίστε τα. Μου λες να μην σκέφτομαι πάντα πριν κάτι πράξω. Σε ένα κατάσταλάξω με ένα πλάζο. Ας το ευχαριστώ δεν θα πάρε νωρίς τη ζω. Αν έπρεπε να γίνω εσύ θα γίνει εδώ και εδώ. Έτσι που την τελευταία φορά που είδες που έκανες σαν τη Τζούλια Ρόμπερτς σε ταινία. Φωτάν ζωή ποτήρι American Beauty. Γαμί με κοίταξες λες κι ήμουν αδερφή πολύ αδερφή. Που κάθε φορά που σηκώνεις σου σαν το σάφιο σου το παπί. Κάνεις λες και πήρες σόβελ όπως η Μαρικουρί. Είσαι πιο χάσος κι από περτσέντας. Είσαι ένα μπουρδέλο χωρίς να γαμάς την φέτα. Να γίνει κατά πατάρα καμάτα τα τσουκάρα να νιώθεις. Όμως δεν έχω τα καπέρα τα χέρια. Γιατί από και να πω τα καπέρα θα μάθεις πόμους. Δεν πρέπει μετά μετά πάλι στα μέσα και να δουλεύεις. Σίγουρα θέλει να πάρει κασκούρα και ποτέ καλύτερα μπορεί ποτέ να ακούσει. Πούσι, ποτέ να μου πει κανένα να πέσει. Μόνο να πέρα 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 το δω, πέρα και το δω, πέρα ποτέ να πέρα και ποτέ να ξεκινήσω. Θα είναι σταματήσει. Λοιπόν, θέλω ένα μεγάλο χειροκρότημα για τους παραγωγούς του δίσκου. Θέλω χειροκρότημα για τους είναι... Για μένα! Είμαι ο πρώτος παραγωγός του δίσκου. Ένα χειροκρότημα για Drag It Is. Ένα χειροκρότημα για τον κολλητό μου, τον Tom G. Λοιπόν, ένα χειροκρότημα για Motive από Styles Unlimited. Ένα χειροκρότημα για τον Χρήστο Μέγα Παγιώτη. Ένα χειροκρότημα για Low P. Και ένα χειροκρότημα για τον Γιόνι, ο οποίος και αυτός είναι φαντάρος. Η καλοσύνη πέθανε σου λέω την πρώτη μέρα που κάποιος μαλάκας ανακάλυψε τη σφαίρα. Την ίδια μέρα που οι άνθρωποι βάλαν βέρα με το χρήμα και ας βλέπαν πως τους κόβαν τον αέρα. Η καλοσύνη πέθανε που πίσω κρότησε πιο κάτω και στα λόγια ενός δικηγόρου τσάτσου που ακόμα κρατάνε κύκτα τα δικαιώματά του. Η καλοσύνη πέθανε στο Αλεξανδρού το ξύφος, του Τζέγκισκαν την τρέλα και στο Αδόλφου την παράνοια. Σ' όλον τον πολεμόχαρον που σκότωναν με ήθος. Αυτοί πρώτοι κυδέψανε την καλοσύνη εγκάρδια από ό,τι βλέπω και βλέπεις. Κι αν θέλεις να την ξαναδείς το Χριστό τραγούδα. Νομίζω ότι πρέπει να πει και το κουκλέκι όμως.
Καλές προθέσεις δεν υπάρχουν. Η αλήθεια πέθανε. Την καλοσύνη ο Κοσμάκης ξέχασε. Γεύτηκε τροφή, χρηματική, ρευτική εγωισμό. Πολύτη βοή, εκοφαντική. Να κουβαθεί κάθε παιδί. Να μην ξανακούσει ποτέ για κάποια αληθινή στοιχή. Κάθε φωνή που μιλάει για αυτή να είναι τόσο χαμηλή που να μοιάζει ενοχλητική. Ψήθυρη ελπίδα σε ένα πλάστικο κόσμο. Πολλοί φωνάζουν σαν τρελή και είναι περίεργο. Ή μάλλον εγώ νιώθω περίεργα σαν ορφανό παιδί με περίεργο ειδικόδιο σύμπλεγμα. Γιατί θα ζεις όταν κάνεις τα πρώτα βήματα. Το στοίχημα δίνει στη γέννα ένα 10 για χρήματα. Η καλοσύνη έχει χαθεί για τα καλά και σε έναν κόσμο σκατά πως να την πάρουμε μυρωδιά ή με φωτιά. Σε κάθε ξύλινη ψυχή η σώμα όσο μπορώ και όσο με παίρνει να τη στέκομαι ακόμα. Απορροφάω τις ακτίνες του ήλιου της αθωότητας και σπάθω καρκίνο της κοινικής. Φοβάμαι κι όμως δεν το σκέφτομαι να αλλάξω και μετά και ας πεθάνω. Να πάρω χωρίς κάτι να περιμένω να πάρει με το μαύρο κουτί μες στο αεροπλάνο. Λίγη καλοσύνη στον τόπο που τον κόσμο άνοιξε να κλείσω τον Νέο Βασίλη φύλακη για την άρρηξη. Κι αφού δεν θα είμαι εκεί για να σου απαντήσω ξανά, έχει τη μουσική μου από κοντά. Ας με μένα χρωμαλού έχω ερεμήσει. Ό,τι έχετε, αφού δεν θα είμαι εκεί για να σου απαντήσω ξανά, έχει τη μουσική μου από κοντά. Ας με μένα χρωμαλού έχω ερεμήσει. Έχω γίνει ένα με τη φύση μου. Περάσατε καλά, ρε! Πέρασα υπέροχα, σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Αυτό ήταν, μάγκε. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Πάρα πολύ, πέρασα υπέροχα.